Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα σας ταξιδέψω στη Βιέννη. Ή μάλλον θα φέρω τη Βιέννη στο τραπέζι σας. Ένας καλός φίλος, στο ένα ήμιση Έλληνας και στο άλλο Αυστριακός, που ζει στην Ανατολική Αυστρία, εκεί κοντά στις όχθες του Δουνάβεως, μου έδωσε την ιδέα να φτιάξω σήμερα ένα βιενέζικο Zwiebel-Rostbraten. Είναι από τα πιο αγαπητά κυριακάτικα πιάτα της αυστριακής κουζίνας, αλλά και της Νότιας Γερμανίας. Πάμε να το δούμε αναλυτικά. Θα ξεκινήσουμε βγάζοντας το κρέας από το ψυγείο για να έρθει σε θερμοκρασία χώρου. Αυτή είναι μια μπριζόλα μοσχαρίσια κόντρα, χωρίς κόκαλο. Ιδανικό κομμάτι για αυτή τη συνταγή. Τα υλικά της συνταγής είναι για 2 μπριζόλες, αλλά θα φτιάξω μόνο τη μία για να σας την παρουσιάσω. Συνεχίζουμε περνώντας 2 μεγάλα κρεμμύδια από το μαντολίνο ή τα κόβετε σε λεπτές ροδέλες στο χέρι. Μισό κιλό ζυγίζουν τα 2 κρεμμύδια. Σε 2 κουταλιές της σούπας αλεύρι θα προσθέσω 1 κουταλάκι του γλυκού πάπρικα γλυκιά. Θα πασπαλίσω τα κρεμμύδια με όλο το αλεύρι και θα τα ανακατέψω να αλευρωθούν ομοιόμορφα. Πάρα πολύ συγκινούμε όταν κάνω τέτοιες δουλειές με κρεμμύδια. Θα περάσω τα κρεμμύδια από τη φριτέζα σε μέτρια θερμοκρασία ώσπου να γίνουν τραγανά. Έχω ανάψει το φούρνο στους 80 βαθμούς της αντιστάσης και προθερμαίνεται. Αφού πάρουν ωραίο χρώμα και αρχίσουν να γίνουν τραγανά, τα βγάζουμε πάνω σε απορροφητικό χαρτί και τα αλατίζουμε και τα διατηρούμε ζεστά στο φούρνο. Πάμε τώρα στην μπριζόλα. Θα την πατήσουμε ελαφρά με το χέρι, δεν θα τη χτυπήσουμε. Έτσι. Τη χαϊδεύουμε. Για να μην χάσει το σχήμα της το τηγάνι, εδώ που έχει το λίπος θα την κάνουμε αρκετά κοψίματα. Έτσι. Θα την αλατοπιπερώσουμε και από τις 2 πλευρές. Αυτή η μπριζόλα ζυγίζει 320 γραμμάρια. Και τώρα θα την περάσω με ένα λεπτό στρώμα μουστάρδας, με το πινέλο. Δεν θέλουμε πολύ μουστάρδα, λίγη γεύση. Θα βάλω ένα βαρύ τηγάνι στη φωτιά να κάψει. Θα αλευρώσω την μπριζόλα και θα τινάξω το περιττό αλεύρι. Μόλις κάψει το τηγάνι θα προσθέσω μέσα μια κουταλιά της σούπας βούτυρο και άλλη μια κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο. Θα ρίξω μέσα την μπριζόλα. Θα την ψήσω για 3 λεπτά από την κάθε πλευρά. Να κάνει κρούστα. Μπορούμε να τη γυρίσουμε να δούμε πού βρισκόμαστε. Πάρα πολύ ωραία. Χαμηλώνω τη φωτιά και βγάζω την μπριζόλα. Θα την τυλίξω σε αντικολλητικό χαρτί και απ' έξω αλουμινόχαρτο. Και τη βάζω στο φούρνο που θερμαίνει στους 80 βαθμούς. Στο ίδιο λάδι θα προσθέσω το ψιλοκομμένο κρεμμύδι και μια σκελίδα σκόρδο
κομμένη κατά μήκος στα δύο. Η βανίλια του φτωχού, έτσι το λένε στη Βιέννη. Χαμηλώνουμε τη φωτιά. Με το κρεμμύδι θα ξεκολλήσει ωραία η κρούστα που έχει δημιουργηθεί από το κρέας. Μόλις μαραθούν καλά τα κρεμμύδια θα σβήσω με 100 ml κόκκινο κρασί ξηρό. Και για περισσότερο βάθος στη γεύση της σάλτσας θα προσθέσω και μια κουταλιά της σούπας ξύδι μπαλσάμικο. Αφήνω να εξατμιστεί το αλκοόλ. Εάν δεν βάλετε κρασί, αναπληρώστε το με την ίδια ποσότητα ζωμού βοδινού. Αφού εξατμιστεί το αλκοόλ θα προσθέσω 200 ml ζωμό βοδινού. Ή το φτιάχνετε μόνοι σας ή βάζετε έτοιμο. Ο δικός μου είναι έτοιμος. Θα αλατοπιπερώσουμε. Θα χαμηλώσω τη φωτιά και θα το αφήσω να σιγοβράσει για 5 λεπτά περίπου. Θα αφαιρέσω το σκόρδο. Και για να δέσει η σάλτσα θα προσθέσω μέσα ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού corn flour αραιωμένο σε λίγο νερό. Αφήνουμε να πάρει μία βράση. Η σάλτσα έχει δέσει μια χαρά. Θα ρίξουμε τώρα μέσα την μπριζόλα να πάρει και αυτή λίγη γεύση από τη σάλτσα. Φυσικά μαζί με τα ζουμιά της. Θα τη γυρίσω 1-2 φορές και λογικά είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Αυτό το φαγητό, μια και είναι από τη Βιέννη, θα το συνοδεύσω με μια μπύρα Weizen. Ανακοινούμε το μπουκάλι για να διαλυθεί η μαγιά που κατακάθεται και την προσθέτουμε στο ποτήρι. Έτσι. Και σερβίρουμε με μια φετούλα λεμόνι. Έτσι συνηθίζεται στη Βαβαρία και στην Αυστρία. Λογικά το λεμόνι πάει μέσα, αλλά έτσι φαίνεται πιο ωραίο. Αλλά θα βάλω και ένα μέσα, τι πειράζει. Πάμε να σερβίρουμε. Η μπριζόλα. Σαλσούλα πεντανόστιμη. Τα κρεμμύδια τα τραγανά. Και για συνοδευτικό εγώ θα βάλω χιλοπίτες. Μπορούμε να βάλουμε ό,τι γουστάρουμε. Έτσι, χιλοπίτες ωραίες, ελληνικές, παντρεμένες με το βιενέζικο Zwiebelrostbraten. Κόντρα μπριζόλα μοσχαρίσια με κρεμμύδια καραμελωμένα. Λίγη σάλτσα επάνω στις χιλοπίτες. Και από πάνω μια καλή χωριάτικη μυζήθρα ελληνική. Και για να μην έχει κανείς παράπονο, βάζουμε και λίγο πρασινάκι εδώ έτσι. Έτσι, λίγο μαντιανό. Στην υγειά μας. Ψημένο medium, θα μπορούσε να ήταν και λιγότερο ψημένο. Σαλσούλα. Τι τέλεια γεύση. Πω. Έχω πάθει, Φίλε Γιάννη, ευχαριστώ για την πρόταση. Πολύ καλή. Πραγματικά κυριακάτικο γεύμα. Για πάμε και στα κρεμμυδάκια τα τραγανά. Τα άτιμα. Πω.
τούρμπο γεύση τα κρεμμύδια. Αλλά και οι χιλοπίτες με τη μυζήθρα. Αν δεν σας αρέσουν οι χιλοπίτες, βάλτε τηγανιτές πατάτες. Σας συνιστώ να το δοκιμάσετε. Αξίζει ο κόπος. Στην υγεία μας. Να περνάτε καλά.